φτιάξουμε τα όσα κρανίσαν, ας κοιτάξουμε μόνο μπροστά. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει, δεν της πιάζει φοβερά καμιά. Μόνο λίγο καιρός αποστέλει και ξανά προς τη δόξα τραβά, και ξανά. Το 1936 ο Ιωάννης Μεταξάς καταλύει τη δημοκρατία και δημιουργεί με την δικτατορία του τον τρίτο ελληνικό πολιτισμό. Η πολιτεία γαλουχεί τα νέα παιδιά στις μεταξικές αξίες. Στο καθεστώς αυτό της 4ης Αυγούστου ο εργατοϊπαλληλικός κόσμος της Ελλάδος είναι αναπόσπαστα συνδεδεμένος. Μέσα στα Απρίλη τη γιορτή το μέλλον χτίζει νιώτη, αγκαλιασμένη δυνατή, με εργάτη, αγρότη, φοιτητή και πρώτο τον στρατιώτη. Με εργάτη, αγρότη, φοιτητή και πρώτο τον στρατιώτη. Τραγούδι αγάπη σαν τύχη, γελούν όλα τα χείλη και σμίγουν μέσα στη ψυχή του 21 η εποχή κι 21 του Απρίλη.